Πολύ ευχαρίστως φεύγω, δεν κάνω τίποτα. Φέρτε το κτίριο στην Επιτροπή. Δεν υπογράφει κανένα, το κτίριο δεν είναι πάλι. Το κτίριο κάποιοι το προσέχανε. Το προσέχανε, ήταν τα κλειδιά και κάποιος το άνοιγε και κάποιος το έκλεινε και ήταν ο διευθυντής και ήταν όλοι μέσα. Πολύ ωραία. Ρωτήστε τους αν το θέλουν, εγώ φεύγω πολύ ευχαρίστως. Πολύ ωραία. Πάμε κάτω λοιπόν για να λύσουμε το θέμα να μην υπάρχει έλεγχο. Θα μου πούνε πρώτα και εγώ φεύγω. Τι να σας πούνε, το λέμε εμείς. Δεν είστε τίποτα εσείς, παιδιά. Είμαστε πολίτες αυτής της πόλης, είμαστε πολίτες αυτής της χώρας και οφείλετε να υπερασπιστείτε και εσείς αυτή την κοινωνία. Είστε μέλος αυτής της κοινωνίας, οφείλετε να την υπερασπιστείτε επιτέλους. Όχι μόνο το στενό υπαλληλικό καθήκον. Λοιπόν, γιατί και αυτό ακόμα παραβιάζει έτσι όπως ασκείται τα δικαιώματα αυτής της πόλης και αυτής της κοινωνίας. Λοιπόν, δεν μπορεί να συνεργείτε σε αυτό το πράγμα. Εσείς με εγγυάστε ότι αύριο που θα έρθω έχω γιατρό εδώ. Δεν θα έχω γιατρό. Όχι, αφού κλείνει το κτίριο. Άρα δεν κλείνει το κτίριο, τα ιατρία κλείνουν. Μην λέτε να φέρετε τα κτίριο. Ξέρετε πόσο καιρό κλείνουνε. Εγώ σας ρώτησα κάτι. Ξέρετε πόσο καιρό κλείνουνε, γιατί δεν ήρθατε θα πιο έχω μπροστά. γιατρό αύριο. Γιατί δεν ήρθατε πιο μπροστά. Κάνετε λάθος. 2,5 μήνες κάνουν οι γιατροί και κανείς δεν κάνει απεργία, μόνο εμείς κάναμε οι υπάλληλοι πλεοπή. Πολύ καλά κάνατε λοιπόν. Αυτό και συγχαρητήρια που το κρατήσατε αυτό το διάστημα και το καταφέρατε. Δυστυχώς όμως δεν λύνεται το πρόβλημα και το βλέπετε ότι δεν. Παιδιά, δεν θα παραλάβουμε μόνο αυτά, μην υπογράφετε. Άμα συνεχίσω έχω φύγει. Για όλα τα βιβλία δεν τα παίρνω μόνο. Να τα κάνω και τα βιβλία. Εσείς μπορείτε κάλλιστα για να είστε καλυμμένοι να δηλώσετε ότι οι πολίτες αυτής της πόλης υπερασπιστήκαν και δεν αφήσαν να μπείτε στο κτίριο. Και πώς παραλαμβάνω, δηλαδή έρχεται ένα άτομο και παραλαμβάνει τι, τα κλειδιά. Είστε καλυμμένοι απόλυτα και δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Αφήστε το αυτό να το λύσουμε. Είχα περιουσία, αυτά δεν είναι. Του είχα περιουσία και το είχε πει το είχα. Μα πολλοί δεν μπορούν να σας το πούνε γιατί είναι κλεισμένοι. Σας το λέμε εμείς. Συγγνώμη, αυτό δεν είναι περιουσία του είχα. Δεν είναι τριμελής το κοινωνικό. Δεν υπάρχει θέμα παρουσίας και του ΙΚΑ εδώ. Δεν υπάρχει θέμα, δεν υπάρχει χαρτιά από το ΙΚΑ ότι αυτό έπρεπε να είναι και η παρουσία του ΙΚΑ. Το ΙΚΑ είναι ΟΠΗ. Ναι, αλλά Το κτηριακό όμως υπάρχει συγκεκριμένο, όχι το κτηριακό, το περιεχόμενο υπάρχει συγκεκριμένο έγγραφο. Το είχε χτες ο Γαβράς. Το έχει πάρει ο... Είναι μέσα πάνω. Υπάρχει το έγγραφο. Ότι δεν μπορείτε να προχωρήσετε χωρίς εμάς. Τίποτα. Εκεί λένε ότι έχει επιστολή ο κοντός, την οποία δεν έχω ακόμα απάντηση στο ΙΚΑ. Ποιος το υπογράφει το χαρτί του, ποιος το υπογράφει το χαρτί του ΙΚΑ. Ο Σχεδάς. Δεν έχετε κανένα λόγο να μπείτε σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε να μιλήσω. Εμείς έχουμε παιδιά περιφερειακά, λοιπόν, στα οποία θα πάνε να παραλάβουν. Τα περιφερειακά δεν παίζουν κανένα ρόλο. Εντάξει, πρόσεξε με την ταπεινή, γιατί αυτοί θα ενταχθούν εδώ. Τελευταίο που θα παραδοθεί είναι εδώ. Τώρα. Για συγγνώμη, οι όροφοι κάτω από ποιον κλειδώθηκαν? Δεν κλειδώθηκα ρε παιδί μου, ήταν κλειδωμένοι, μην δημιουργούμε. Ο πρώτος όροφος ήταν κλειδωμένος. Ναι. Αφού το πρωί εγώ μπήκα εκεί. Ποιος τον κλείδωσε, πότε... Το πρωί σε 8.30 ώρα μπήκα στον πρώτο όροφο. Δεν είχαν ανοίξει, ήταν οι κοπέλες έξω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν έχουν καμία σχέση η Επιτροπή εδώ. Όχι ρε παιδί μου, ρωτάω γιατί μου είπαν τώρα εδώ συνάδελφοι ότι είναι κλειδωμένος ο πρώτος και ο δεύτερος όροφος. Ποιος τον κλείδωσε? Όχι, εμείς αφού δεν υπάρχουν γιατροί τώρα. Τι να κάνουν, να ταλαιπωρείται ο κόσμος. Είναι κλειδωμένος λόγω παράδοσης ή είναι κλειδωμένος λόγω να μην πηγαίνει ο κόσμος? Για να μην πηγαίνει ο κόσμος ρε. Άνοιξε το, Νίκο, άνοιξε το. Άνοιξε το. Γιατί σκανάρει Στη στιγμή που δεν το έχει παραδοθεί ακόμα, άνοιξε το. Μην το κλειδώνει, το κλειδώνουμε από μόνοι μας. Από μόνοι οι κοπέλες το κλείδωσαν. Λοιπόν, κοίταξε να δείτε. Να κλειδωθούμε όλοι εδώ μέσα, δεν βγαίνει πόλη. Με κατάλαβες τι είπα τώρα, θα πάνε Παλίνη, θα πάνε Αγίου Παύλου, γιατί έχουμε και εκεί τα ψυχοθεραπευτήρια και θα πάνε και Πολαργό. Λοιπόν, και τελευταίο θα μείνει εδώ. Λοιπόν, εάν καθίσετε έξω εκεί και δεν τους αφήσετε να μπουν μέσα, είναι άλλο θέμα. Κάτσε πάνω λίγο να Αυτό λέμε. Ναι. Επειδή δεν θέλουμε ούτε να τους φέρουμε σε δύσκολη θέση σε σχέση με την εμπειρία που έχουν πάρει δεξιακά. Γιατί κατανοούμε και αυτό το προσεκτικό που έχουν και σε κάθε σημείο. Το θέμα είναι ότι δεν πρέπει αυτή η διαδικασία να προχωρήσει έτσι όπως είναι σχεδιασμένη.
πρέπει αυτός ο χώρος εδώ να παραμείνει ανοιχτός, πρέπει να παραμείνει η δομή για την πόλη. Λοιπόν, αυτό το πράγμα πρέπει να το υπερασπιστούν όλοι με κάθε τρόπο. Ανοιχτός θα μείνει, δεν μπορεί να ούτε γιατρός μπορεί να γράψει συνταγή σήμερα, ούτε τίποτα. Θα το δούμε και Λέμε. αυτό. Αλλά δεν πρέπει να κλείσει σήμερα αυτή η διαδικασία. Δεν πρέπει να υπογραφεί αυτό το ρημάδι το πρακτικό. Λοιπόν, πρέπει να πάει το μήνυμα ότι οι πολίτες αυτής της πόλης θέλουν τον ΕΟΠΗ να υπάρχει εδώ στην πόλη εν λειτουργία. Λοιπόν, αυτό το μήνυμα πρέπει να πάει. Ο Γεωργιάδης είναι ο μεγαλύτερος ψεύτης αυτής της χώρας. Εσείς το πιστεύετε. Είναι κολοτούμπας του κερατά. Λοιπόν, Το βασικό εργαλείο του φασιστών. εδώ και τόσους μήνες δηλώνει και ξεδηλώνει συνέχεια. Λοιπόν, δεν έχει φερεγγιότητα αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, δεν μπορούμε να βασιστούμε στο κανάλι. Γι' αυτό είναι νεοναζί. Δεν παραλαμβάνετε τίποτα αυτή ακόμα, παιδιά. Πάντε στην Παιδιά, μην φεύγεις. Γιατί δεν πάω. Επιτροπή δεν Ναι, μπορώ εντάξει. άλλη ένταση. Δεν μπορώ άλλη ένταση. Ελάτε, Πού παιδιά. είναι οι Γαλλοί γιατροί που ήταν.